Σε μια λίμνη μολυσμένη, ρηχή, θολή και συγχυμένη, ζούσε ένας βάτραχος μικρούλος, ο Εμμανουήλ Αλφα Μπακακούλης, δίπλα μας είχε τους σπουδαίους βατραχοπυθλοπουλαίους. Θυμόμαστε την ώρα τούτη μες στα διαμόρφα Σαρδουκούτη, μαζί εγώ και ο κύριος μου, σύζυγος και βάτραχος μου. Πώς το πρώτο πρωτού ξυπρέσετε σε κουφί να σε πατσίσει? Καλά, απάντησε ο μικρούλης Εμμανουήλ Αλφα Μπακακούλης. Αλλά κοντεύει μεσημέρι, πώς που φάμε λεφτά να τροχοπόταρα στη σιχάρη. Ο βατραχάδος επομένως ξανά αποφασιστεί να βρει τον έργο του άλλου. Πώς το προλόγω που θα τρέχει, το χλύπη και συνάχει και έτσι αντί να σου πατήσω θα φτανιστώ και θα σε κολλήσω. Ο πατραχάκος επομένως έφυγε απογοητευμένο και ένας γίγαντας περνώντας μάσαγε τσίφυνα τραγουδώντας «Είμαι ο Γιωργάρας, ο Νταλίκας του Θεοδώρα και της Μαρίκας».